αδελφοί, θα διαβάσουμε τη σελίδα 654. Είναι από το βιβλίο Ισαΐας ο προφήτης και το κεφάλαιο ΜΕ, 45 κεφάλαιο. 45 κεφάλαιο από το βιβλίο Ισαΐας ο προφήτης, στη σελίδα 654. ΜΕ, 45. Ισαΐας ο προφήτης, σελίδα 654. Ούτω λέγει Κύριος προς τον κεχρισμένον αυτού των κύρων, του οποίου τη δεξιά χείρα εκράτησα, δια να υποτάξω τα έθνη έμπροσθεν αυτού, και θέλω λύση την οσφήν των βασιλέων, δια να ανοίξω τα δίθυρα έμπροσθεν αυτού, και επίλε δε θέλουσι κλειστή. Εγώ θέλω υπάγει εμπροστέν σου και εξομαλύσει τα σκολιά σοδούς. Θέλω συντρίψει τα σχαλκίνα στήρας και κόψει τους σιδηρούς μοχλούς. Και θέλω συδώσει θησαυρούς φυλετωμένους εν σκότη και πλούτη και κρυμμένα εν αποκρύφης. Για να γνωρίσεις ότι εγώ είμαι ο Κύριος, ο καλόν σε κατόνομα, ο Θεός του Ισραήλ. Δια τον Ιακώβ των δούλων μου και τον Ισραήλ των εκλεκτών μου σε κάλεσα. Μάλιστα με το όνομά σου, σε επωνόμασα, αν και δεν με γνώρισες. Εγώ είμαι ο Κύριος και δεν είναι άλλος. Δεν υπάρχει εκτός εμού Θεός. Εγώ σε περιέζωσα, αν και δεν με γνώρισες. Για να γνωρίσω εσύ από ανατολών ηλίου και από δυσμών ότι εκτός εμού δεν υπάρχει ουδής. Εγώ είμαι ο Κύριος και δεν υπάρχει άλλος. Ο κατασκευάσας το φως και ποιήσας το σκότος. Οποιών ειρήνην και χτίζων κακών. Εγώ, ο Κύριος, ποιώ πάντα ταύτα. Αμήν. Ο Θεός, λοιπόν, αδερφοί αγαπητοί, 150 χρόνια περίπου πριν εμφανιστεί ο Κύριος, ο άνθρωπος αυτός, τον οποίον ο Θεός έκλεξε και χρησιμοποίησε με ένα θαυμαστό τρόπο για να πραγματοποιήσει το Λόγο Του, να εκπληρώσει το Λόγο Του, τον γεγραμμένο, τον προφητευμένο από τον Ιερεμία τον προφήτη, ότι η δοκιμασία, η εκπαιδευτική και η παιδαγωγική κρίση που έκανε ο Θεός, εξορίζοντας και εχμαλωτίζοντας και εξορίζοντας το λαό Ισραήλ για τις αμαρτίες του και τις παραβάσεις του, αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν εξέλεξε ο Θεός, τον οποίο χρησιμοποίησε, προφητεύοντας το όνομά του με θαυμαστό τρόπο, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία, γιατί το όνομα Κύριος δεν ήταν γνωστό. Προφητεύοντας το όνομά του, αυτόν τον άνθρωπο χρησιμοποίησε και αυτόν τον άνθρωπο αποκαλεί ο κεχρισμένος μου. Κεχρισμένος μου σημαίνει ο άνθρωπος τον οποίον εξέλεξα και τον οποίον χρησιμοποίησα ή θα χρησιμοποιήσω για να εκπληρώσει το λόγο μου, για να εκπληρώσει το θέλημά μου, για να τον οδηγήσω και να κάνει αυτά που θέλω να κάνω, να κάνει αυτά που θέλω να γίνουν, να κάνει αυτά που κανένας άνθρωπος και με κανέναν άλλο τρόπο δεν θα μπορούσε να κάνει. Και χρησμένος λοιπόν. Βέβαια και χρησμένος δεν ήταν μέσα στη γραφή και δεν είναι μόνο ο Κύρος. Ο Κύρος ήταν βέβαια ένας από τους λίγους που ήταν εκτός του Ισραήλ. Αλλά και χρησμένος ήταν ο Μωυσής, τον οποίο ο Θεός χρησιμοποίησε σε ένα τόσο τρομακτικό έργο να ελευθερώσει το λαό Ισραήλ από τα δεσμά της Αιγύπτου. Ήταν ο Δαβίδ, στον οποίον και για τον οποίον ο Θεός είπε «Εύρον Δαβίδ το του Ιεσέ άντρα κατά την καρδία μου». Ήταν ο Δανιήλ, ήταν όλοι οι προφήτες και χρησμένοι του Κυρίου, δηλαδή εκλεγμένοι και πλήρης Πνεύματος Αγίου, καθώς και στην Καινή Διαθήκη και χρησμένοι ήταν οι Απόστολοι, αλλά και τόσοι άλλοι άνθρωποι τους οποίους χρησιμοποίησε ο Θεός. Αλλά εδώ να δώσουμε προσοχή, και χρησμένοι είναι όλοι όσοι δέχτηκαν τον Χριστό, εξεζήτησαν τον Χριστό, πίστεψαν στα λόγια Του και στο Ευαγγέλιο Του, και ο Κύριος τους έχρισε αφού τους αναγέννησε με Πνεύμα Άγιο και Φωτιά, ώστε κάθε ένας
και χρησμένος να έχει το δικό του δρόμο, τη δική του ιστορία, στην πραγματικότητα το δικό του έργο. Αλλά ποιο έργο, όχι έτσι όπως ο άνθρωπος φαντάζεται, αλλά το έργο που ο Θεός έχει προσδιορισμένο για κάθε έναν άνθρωπο κεχρισμένο. Σήμερα λοιπόν το θέμα μας είναι ο κεχρισμένος του Κυρίου. Ποιος είναι, γιατί είναι, πώς χρειέται, πώς τον εκλέγει ο Θεός και τι πρέπει να προσέχει και τι πρόκειται ο Θεός να κάνει αν στέκεται ο κεχρισμένος του Κυρίου έτσι ακριβώς όπως τον θέλει ο Θεός. Κάποιον άνθρωπο λοιπόν τον εκλέγει ο Θεός, όχι τυχαία, κατά την πρόθεσή του, καθώς είναι ο μόνος, ο Θεός, που προγνωρίζει, που γνωρίζει τα πάντα. Στον Θεό έχουμε πει πολλές φορές και επαναλαμβάνουμε, δεν υπάρχει παρελθόν, παρόν και μέλλον, αλλά στο Θεό και για το Θεό τα πάντα είναι ένα αιώνιο παρόν. Ο Θεός λοιπόν στέλνει, χρησιμοποιεί τα 7 πνεύματα, το Πνεύμα το Άγιο, και περιτρέχει δια πάσης της γης για να ψάξει να βρει έναν άνθρωπο του οποίου η καρδία να είναι τελεία ενώπιον του Θεού, ώστε να ελπίζει μόνο σε Αυτόν, ευθεία ενώπιον του Θεού, ώστε να μην είναι δίγνωμος, κατά την καρδία ιδιαιτέρως του Θεού, ώστε να πράττει πάντα τα θελήματα του Θεού. Αυτόν τον άνθρωπο λοιπόν τον εκλέγει, αφού τον προγνωρίζει και τον προορίζει για ένα συγκεκριμένο έργο, το οποίο είναι, επειδή είναι έργο Θεού, είναι έργο μέγα. Γιατί όποιο και να είναι το έργο το οποίο ο Θεός έχει αποφασίσει να χρησιμοποιήσει τους κεχρισμένους του, είναι έργο μέγα, δεν είναι ανθρώπινο, αλλά είναι ουράνιο και δεν είναι εύκολο, γιατί ο εχθρός πραγματικά αμήνεται και πολεμάει αυτό το έργο με κάθε τρόπο, και αν ο Θεός δεν είναι μαζί και ενεργεί, τότε ο άνθρωπος ο κεχρισμένος δεν μπορεί να καταφέρει τίποτα. Απευθυνόμενος λοιπόν στον Κύρο, τον οποίον αποκαλεί κεχρισμένο, έναν Πέρση Μύδο, απευθύνεται σήμερα ο Λόγος του Θεού σε όλους μας με την έννοια του κεχρισμένου. Και επειδή, όπως είπαμε, όλοι μας είμαστε προσκεκλημένοι του Κυρίου, αλλά πολλοί είναι οι κεκλημένοι, λίγοι είναι οι εκλεκτοί, και πολλοί πρώτοι θα γίνουν έσχατοι και έσχατοι πρώτοι, θα δούμε με τη χάρη του Χριστού, με υπομονή, την πορεία των πραγμάτων, την πρόθεση του Θεού, γιατί από τη στιγμή που ο Θεός προγνωρίζει και προορίζει για ένα σημαντικό έργο, επειδή ακριβώς προγνωρίζει, ύστερα καλεί, και αφού καλεί δικαιώνει, και αφού δικαιώνει μετά δοξάζει. Στον Κύριο λοιπόν, με μεγάλη ανάλυση, ο Θεός αποκαλύπτει ότι έτσι λέω εγώ στον κεχρισμένο μου. Και κάθε ένας από μας καλόν θα είναι να βάζει εκεί κοντά τον εαυτό του, για να δει τι σκοπεύει ο Θεός να κάνει, αλλά γιατί φοβάται ο Θεός σαν ανταπόκριση από μας. Αυτό λέω λοιπόν στον κεχρισμένο μου, του οποίου με τα πάσης βεβαιότητος εκράτησα, αόριστος προφητικός, θα κρατήσω, θα κρατάω, εκράτησα το χέρι του, γιατί αν δεν κρατούσα εγώ τη δεξιά του, τίποτα δεν μπορούσε να κάνει. Άλλωστε μας βεβαιώνει ο Χριστός γι' αυτό, άνευ εμού δεν δίναστε να κάμετε ουδέν. Εγώ κράτησα τη δεξιά του, και είπαμε αυτό απευθύνεται σε άντρες, γυναίκες που ζητάνε το Χριστό, και τον ζητάνε τον Χριστό κατά χάριν, γιατί ο Θεός τους αποκάλυψε, ο Θεός τους φέρνει σε καταστάσεις, θα τολμούσα να πω δύσκολες ή εύκολες, σε ειδικές καταστάσεις πιο σωστά, ώστε να έχουν τη δυνατότητα να
εκλέξουν Ιησούν Χριστόν και τούτον εσταυρωμένο. Εγώ προτίθεμαι να κρατάω το χέρι σου. Και με προφητικό ορόριστο εγώ εκράτησα. Για όλη σου τη ζωή θα κρατάω το χέρι σου, γιατί χωρίς εμένα δεν θα καταφέρεις τίποτα. Και σκοπεύω να υποτάξω μπροστά σου κάθε έναν που πρέπει να είναι υποτεταγμένος. Και σκοπεύω να λύσω την οσφήν, να αφοπλίσω, να αφαιρέσω τη δύναμη όλων των ισχυρών και των βασιλέων που στέκονται απέναντί σου. Και μέσα στον όλων των βασιλέων αναφέρεται και σε γήινες, φυσικές, αλλά και σε πνευματικές δυνάμεις. Για να μπορέσω στη συνέχεια να ανοίξω μπροστά σου δίφυλλα, δίθυρα, πύλες μεγάλες, ώστε να μην υπάρχει εμπόδιο και αδιέξοδο στη ζωή σου. Προσέξτε λόγια, αδερφοί. Είναι η πρόθεση του Θεού για τον κεχρισμένο και την κεχρισμένη του. Θα βγάλω όλους από μπροστά, θα τους αφαιρέσω τη δύναμη για να ανοίξω όλες τις πόρτες, να μην βρίσκεις εμπόδιο και αδιέξοδο, και οι πύλες αυτές δεν θα κλειστούν ποτέ. Γιατί εγώ θα πηγαίνω μπροστά σου και θα εξομαλύσω όλους τους ανώμαλους δρόμους και τους δύσκολους, θα συντρίψω όλες τις χάλκινες θύρες που θα μπαίνουν μπροστά σου από τον εχθρό ή από τις περιστάσεις ή από τις καταστάσεις, και θα κόψω όλους τους σιδηρούς μοχλούς που στηρίζουν τις πόρτες τις κλειστές. Και στη συνέχεια, αφού δηλαδή σε κάλεσα και σε δικαίωσα, τώρα θα σε δοξάσω και θα σου δώσω θησαυρούς φυλατωμένους εν σκότη που κανένας δεν μπορούσε να τους βρει, και μιλάμε για πνευματικούς θησαυρούς ουράνιους και πλούτη και κρυμμένα σε απόκρυφους τόπους που σε καμία περίπτωση κανένας άνθρωπος δεν θα μπορούσε να ψάξει να βρει, δεν θα μπορούσε να διακρίνει. Και όλα αυτά, και όλα αυτά δεν τα κάνω σε σένα, για σένα, αλλά τα κάνω και θα τα κάνω σε σένα, στον κάθε έναν από σας, σε όλους μας, αλλά επί προσωπικού επίπεδου, προσωπικότατου επίπεδου και ξεχωριστή μεταχείριση και συμπεριφορά σε κάθε έναν από όλους μας ξεχωριστά. Αυτό όμως δεν το κάνω γιατί είσαι καλός, γιατί είδα ότι η καρδιά σου θα είναι κατά την καρδία μου για να πράττεις το θέλημά μου. Αυτή είναι η αιτία της επιλογής. Ο σκοπός όμως της επιλογής είναι άλλος. Θα το κάνω για το λαό μου, για τα πρόβατά μου τα πεπλανημένα, για τους ανθρώπους που πιθανόν να έχουν γνώση, πιθανόν να έχουν και ζήλο, αλλά δεν θα έχουν επίγνωση, δεν θα έχουν κατανοήσει με ακρίβεια τι σημαίνει Θεός, τι σημαίνει Λόγος Θεού, τι σημαίνει έργο Θεού. Αυτά όλα θα τα κάνω λοιπόν για αυτούς. Για αυτούς που είναι ο λαός μου και τον οποίον σκοπεύω να χρησιμοποιήσω για τη δόξα μου. Σε κάλεσα με το όνομά σου, προσωπική πρόσκληση. Σε κάλεσα στην υπηρεσία μου με προσωπική πρωτοβουλία, χωρίς καμία συμμετοχή σου, γιατί ποτέ δεν με γνώρισες μέχρι να σου αποκαλυφθώ, για να μάθεις ότι εγώ είμαι ο Κύριος όλων των δυνάμεων, δεν υπάρχει άλλος Θεός. Πολλοί θεοί αναφέρονται στα έθνη, αλλά άλλος Θεός αληθινός δεν υπάρχει, και μέσα από σένα θα ενεργώ κατά τέτοιο τρόπο ώστε
να γνωρίσουν όλοι οι άνθρωποι από ανατολών Ηλίου και από Δυσμών ότι πραγματικά δεν υπάρχει άλλος Θεός, αλλά είμαι εγώ αυτός που κατασκευάζω και δημιουργώ τα πάντα. Κατασκευάζω το φως και το φως κατασκευάζεται με την παρουσία του Θεού, γιατί ο Θεός είναι φως. Δεν υπάρχει φως αν δεν πλησιάσει ο Θεός, αλλά κατασκευάζω και το σκότος με την απουσία του Θεού. Δεν υπάρχει σκότος εάν δεν απομακρυνθεί ο Θεός. Και στη ζωή την προσωπική του καθενός μας, αλλά και μέσα από τον κάθε έναν από εμάς, στο περιβάλλον μας, καθώς ο Θεός θέλει να είμαστε φως μέσα στον κόσμο αυτό. Εγώ λοιπόν είμαι αυτός που δημιουργώ το φως με την παρουσία μου μέσα από σένα, μέσα στο απόλυτο σκοτάδι του κόσμου, αλλά και εγώ είμαι αυτός που φτιάχνω το σκοτάδι με την απουσία μου, καθώς απομακρύνομαι και σε οδηγώ να απομακρυνθείς κι εσύ, αφήνοντας τους ανθρώπους που τα έργα τους είναι πονηρά και αγαπάνε το σκοτάδι να ζουνε μες στο σκοτάδι. Εγώ είμαι αυτός που ποιώ την ειρήνη μέσα στον κόσμο τούτο που βασιλεύει ο διάβολος και κυριαρχεί η ταραχή, η αγωνία, ο φόβος, η απελπισία, ο τρόμος. Εγώ είμαι αυτός που με την παρουσία μου, την αγαθή, φέρνω ειρήνη στις καρδιές των ανθρώπων και στο περιβάλλον των ανθρώπων, αλλά και εγώ είμαι αυτός που με την απουσία μου χτίζω κάθε κακό. Το κρίσιμο σημείο λοιπόν που πρέπει να ξέρει ο κεχρισμένος του Κυρίου είναι ότι τον εκάλεσε, γιατί κάτι είδε, είδε ότι όταν θα ακούσει ή θα διαβάσει το Λόγο του Θεού που αναφέρεται και για αυτόν ή μόνο για αυτόν, αυτός θα πιστέψει και το σημαντικότερο θα υπακούσει. Γι' αυτό σε κάλεσα, επειδή θα πιστέψεις και θα υπακούσεις. Αλλά το έργο μου θα λαμβάνει χώρα μόνο μέσα από την παρουσία μου, μέσα από τη δική σου παρουσία ή από την απουσία μου, μέσα από τη δική σου απουσία. Δεν θα μπορείς να πηγαίνεις όπου θες, αλλά θα πηγαίνεις όπου πηγαίνω εγώ. Δεν θα μπορείς να κάνεις ό,τι θες, αλλά θα κάνεις αυτά που σου λέω εγώ. Δεν θα μπορείς να λες ό,τι λες, αλλά θα λες αυτά που σου λέω εγώ. Και η ανταπόδοση αφενός μεν, αλλά και η ενίσχυση αφετέρου δε, αλλά και η χρησιμοποίησή σου θα είναι γεμάτη όχι μόνο από την παρουσία μου, αλλά και από τη δόξα μου. Εμείς λοιπόν τώρα, εάν βάλουμε τον εαυτό μας κάπου εδώ, θα δούμε ότι εις πολλά πτεωμεν άπαντες, εις πολλά υστερούμε, αλλά αφού μας γνωρίζει ο Θεός μέσα από το Λόγο Του την πρόθεσή Του, αφού μας γνωρίζει ο Θεός μέσα από το Λόγο Του την απόφασή Του, εμείς πλέον γνώστες του θελήματός Του μπορούμε όλοι μαζί, αλλά βασικά κάθε ένας από μας ξεχωριστά, να απευθυνθούμε σε Αυτόν που με τα πάσης βεβαιότητος μας κάλεσε και δια του Ιησού Χριστού μας έφερε στην Εκκλησία σήμερα, να πούμε κατά το Λόγο Σου κάνε με έναν κεχρισμένο από Αυτόν, από αυτούς οι οποίοι σε ευαρεστούνε, έναν κεχρισμένο μέχρι το τέλος της ζωής μου από αυτούς, από Αυτόν τέτοιον που σε δοξάζει και θα σε δοξάζει. Δηλαδή δεν θέλω αυτό που δεν θέλει ο Θεός. Δεν θέλω πρωταγωνιστής και πρωτεύων στο έργο του Θεού να είμαι εγώ. Εγώ θέλω πρωταγωνιστής και πρωτεύων στη ζωή μου, στην οικογένειά μου, στην εκκλησία μας να είναι ο Χριστός, και
εγώ να είμαι ένας υπηρέτης, διάκονος ή ακόμη καλύτερα ένας δούλος σκλαβωμένος από την αγάπη του Θεού. Γιατί? Γιατί μόνο έτσι είναι δυνατόν ο Θεός, ο αγαθός, να εκπληρώσει στη ζωή του κάθε ενός μας αυτές τις ωραίες υποσχέσεις, τις βεβαιωμένες με το Λόγο Του, που έχουν στόχο τη δόξα του Θεού, που έχουν στόχο την ευλογία του λαού του Θεού και τελικό σκοπό τη δόξα του Θεού. Αμήν.